Δηλαδή θα πρέπει να έρθει πρώτα στο γραφείο μου, να δούμε μαζί τι ψάχνει, το δικό του βιογραφικό, τι επέρασε και ετοιμάζουμε τη δική του αγγελία χωρίς να φαίνονται προσωπικά στοιχεία ή φωτογραφία. Και αν και οι δύο πλευρές είναι σύμφωνοι, τότε τους ανταλλάσσουν ονόματα, τηλέφωνα και επικοινωνούν μεταξύ τους. Το πιστοποιάς, δεν μπορείς να πέσουμε πάνω σε μια απάτη, κάποιος να φαίνεται διαφορετικό στη φωτογραφία, γιατί αυτά συμβαίνουν εδώ και χρόνια και να είναι κάποιος άλλος, να λέει άλλη ηλικία και ούτω καθεξής. Ζητώ ταυτότητα και αν είναι διαζευμένη, ζητώ το διαζύγιο και μου το στέλνουν φωτογραφία και το έχω ότι είναι όντως διαζευμένη. Υπογράφουν κιόλας έναν έντυπο το οποίο λέει ότι αν δώσουν ψευδή στοιχεία διώκονται ποινικά και κατεβαίνει η αγγελία τους αμέσως. Στα πάρτι μπορεί να έρθει οποιοσδήποτε, φτάνει να είναι single. Αν κάποιος ήρθε και έβαλε και αγγελία, μπορώ να τον βοηθήσω περισσότερο γιατί γνωρίζω τι θέλει. Ναι. Και έτσι, αν είναι και λίγο πιο ντροπαλή, μπορώ αμέσως να πω αυτός σου ταιριάζει, αυτή σου ταιριάζει, και έτσι να του φέρω πιο εύκολα σε επαφή. Όταν έρθει κάποιος πανεγράμμος για να μπει μέσα, πρέπει να συμπληρώσει, υπάρχει μια λίστα εκεί, η οποία θα βάλει το όνομα του, το επίθετο του, το τηλέφωνο του, θα υπογράψει ότι, ότι είναι αλήθεια τα στοιχεία που έδωσε και πάνω γράφει ότι σύμφωνα με το GDPR είναι προστατευμένα τα στοιχεία, δεν δίνονται οπουδήποτε. Υπογράφει. Όταν κάποιος υπογράψει, μόνο τότε δικαιούται να μπει. Μετά κάθονται, μετά πάνε να σερβιριστούν το φαγητό τους. Είναι συνήθως με τσιμπήματα ή πλούσιο μπουφέ για όλα τα γούστα, πάντα. Να πάρουν το ποτό τους από τον μπαρ, πάντα είναι με απεριόριστον κυπριακών ή απεριόριστον ποτών. Και έτσι κάθονται, όταν μαζευτούν, βγαίνω εγώ και κάνω μια ομιλία. Υπάρχει εχεμήθεια στα πάρτι, γιατί φαντάζομαι πολλοί δεν θέλουν να βγουν προς τα έξω φωτογραφίες τους και μάλιστα. Αν δείξαμε κάποιες φωτογραφίες, δεν φαίνονται κανενού τα πρόσωπα. Μόνο αν κάποιος θέλει να φανεί το πρόσωπο. Βλέπεις, δεν φαίνεται κανενού το πρόσωπο, τόσο ώστε να στοχοποιηθεί οτιδήποτε. Έχω όμως άτομα που λέμε: θέλω να μου βγάλεις φωτογραφία, θέλω να βγούμε μαζί και να την ανεβάσουν και αυτή. Προσπαθώ να είμαι πολύ προσεκτική σε όλα τα προσωπικά δεδομένα. Αν για παράδειγμα, εμένα όλες μου οι φίλες είναι παντρεμένες ή σε σχέση και δεν ενδιαφέρονται, παρ' όλα αυτά εγώ δεν θέλω να πάω μόνη μου. Μπορεί να έρθει μια τέτοια φίλη μου μαζί? Μάλιστα. Έχουμε κάποια άτομα τα οποία είναι παντρεμένα και έρχονται για συνοδεία κάποιας φίλης τους. Όταν στην είσοδο έρθουν, λένε ότι είναι παντρεμένοι, τους δίνουμε έναν τριαντάφυλλο και το βάζουν στο πέτο. Οπότε δείχνει ότι δεν είναι διαθέσιμος για φλερτ. Στην ομιλία μου, εγώ αναφέρω ότι όποιος φορεί τριαντάφυλλο σημαίνει ήρθε συνοδεία κάποιου άλλου και δεν είναι single. Γιατί φαντάζεσαι τώρα να θέλω να σου μιλήσω εσένα και να πεις: μα είμαι παντρεμένη, τι γυρεύεις εδώ? Ναι. Ενώ όταν φορείς το τριαντάφυλλο σημαίνει ότι δεν είσαι single, άρα ήρθε συνοδεία κάποιου άλλου. Και αποφεύγονται και οι παρεξηγήσεις. Μάλιστα. Επίσης, αφού το αναφέρες, να πω ότι πολλές φορές με ρωτούν για τους παντρεμένους, αν κάποιος έρθει και είναι παντρεμένος και δεν φοράει τριαντάφυλλο, δεν το... Υπάρχουν και αυτές οι περιπτώσεις που το αποκρύβω. Ναι. Μέχρι τώρα η αλήθεια δεν έτυχε κάποιος να είναι παντρεμένος και να έρθει, γιατί είμαστε μια μικρή κοινωνία. Έτυχε να έρθουν στην είσοδο και να μην υπογράφουν. Με φωνάξαν και τους είπα ότι δεν μπορούν να μπουν χωρίς να υπογράψουν. Άρα σημαίνει ότι από εκεί φαίνεται ότι κάτι πήγαινε στραβά. Και έτσι δεν έμπαιγε μέσα. Θέλω να μου πεις έτσι, αν δημιουργήθηκαν ζευγάρια, αν έχουν παντρευτεί κτλ. Στο τελευταίο που είχε γίνει στην Πάφο, ήρθε ένα ζευγάρι για να με ευχαριστήσει και να μου κάνει έκπληξη, που είχαν γνωριστεί σε πάρτι της Λευκωσίας, εκείνος από το Πισούρι, εκείνη από την Αφιένου, και είναι μαζί και ήρθαν να μου ανακοινώσουν το γάμο τους 15 του Σεπτέμβρη. Τι όμορφο. Πέρσι το καλοκαίρι, μέχρι το πρώτο Σάββατο του Ιούλη, δεν σταματήσαμε να πηγαίνουμε σε γάμους που μας καγιούσαν. Νιώθω ευλογημένη γιατί ένωσα εκατοντάδες ανθρώπους μόνους, είτε για θέμα συντροφικότητας, σοβαρής σχέσης, είτε για γάμο και δημιουργία οικογένειας. Έχουμε πάρα πολλά άτομα τα οποία βιώνουν μοναξιά, γιατί έχει διαφορά από τη μοναχικότητα.